Θα σου δείξω τι κάνω εγώ για να διατηρήσω το στρώμα μου σε άψογη κατάσταση. Το προστατεύω με ένα διάβροχο προστατευτικό κάλυμα για να μην πέφτουν υγρές ακαθαρσίες. Ξέρεις εσύ, εάν για κάποιο λόγο έχει πέσει υγρό επάνω, το βγάζω έξω να στεγνώσει φυσικά στον ήλιο και όταν ο καιρός είναι μουντός, παίρνω το πιστολάκι και το στεγνώνω επί τόπου. Έτσι αποφεύγω τη μούχλα από το στρώμα. Και κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό, ανάλογα με το στρώμα, αυτό επειδή έχει ανώστρωμα, δεν μπορώ να το γυρίσω πάνω κάτω, το γυρνάω όμως πίσω μπρος 2 με 3 φορές το χρόνο για να κρατάει και να διατηρεί τη φόρμα του. Και μια πολύ δυνατή συμβουλή που σίγουρα δεν την ξέρεις, ανάλογα από το τι έχεις κάτω σαν υποδομή, εάν έχεις αραιές τάβλες ή ορθοπαιδικό με όχι πυκνά ξύλα, βάλε ένα φύλλο σμαλτίνης από κάτω, το οποίο θα σου δώσει τη διπλάσια διάρκεια για το στρώμα σου. Δεν θα χρησιμοποιείς σκληρά καθαριστικά. Ένας λεκές που δεν φεύγει, θα πάρεις ένα μωρομάντιλο και αν δεν φύγει ούτε με το μωρομάντιλο, θα πάρεις το υγρό απορρυπαντικό πιάτων, το οποίο καθαρίζει όλους τους λεκέδες. Δοκίμασέ το και πες μου. Πες μου και εσύ στα σχόλια, τι κάνεις εσύ στο στρώμα σου για να το διατηρήσεις, να μάθω κι εγώ κάτι από σένα.